Λοιπόν, πείτε μας, Είστε το όνομά ο κύριος. σας. Γιώργος Ζαντιώτης, είμαι υποψήφιος στη Β' Αθήνας. Αυτό δεν έχει σημασία όμως. Το ΕΠΑΜ δεν έχει υποψηφίους. Όλοι είμαστε συναγωνιστές. Επαγγέλλεστε, αν επιτρέπετε. Είμαι οικονομολόγος. Μάλιστα. Αλλά Ο και αυτό- κατάλληλος άνθρωπος να μας μιλήσει για Ακριβώς. αυτή την Όχι, κατάσταση. δεν ξέρω αν είμαι ο κατάλληλος. Πολλές φορές οι άνθρωποι που είναι στη λαϊκή με δύο φράσεις τα λένε πολύ καλύτερα από αρκετούς εντός εισαγωγικών συναδέλφους, οι οποίοι αναλύουν για ώρες και το αποτέλεσμα είναι τουλάχιστον αστείο. Όπως βλέπετε έχουμε εξοπλισμό, χρηματοδοτούμεθα από τους... Από πού τα παίρνετε και φτιάχνετε αυτά? Τα παίρνουμε από τις δάνειες δυνάμεις, όπως βλέπετε, και έτσι έχουμε υπερσύγχρονο εξοπλισμό. Αυτό το λέμε, γιατί όπως πάμε λέμε την αλήθεια, όπως ξέρετε. Δεν σας δίνει κάποιο σκοτεινό κάτι λεφτά? Όχι, βεβαίως. Γιατί κάποιος δίνει, κάποιες σκοτεινές δυνάμεις δίνουν λεφτά σε κάποιους. Όλα γίνονται σκοτεινά. Όλα γίνονται σκοτεινά. Στο φως έχουμε μόνο αυτό το μετοπικό που προβάλλουμε, που κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Είμαστε, όπως ξέρετε, μία είμαστε πράκτορες των Αμερικανών, μία είμαστε πράκτορες των Γερμανών, των Μασόνων, εν πάση περιπτώσει όλων των σκοτεινών δυνάμεων. Και εμάς η εκπομπή τα παίρνει εννοείται από τους μασόνους, από το αμερικανικό εβραϊκό λόμπι, έτσι, τέτοια κάνουμε. Ωραία, άρα μπορούμε να συνοηθούμε. Μπορούμε να συνοηθούμε. Είμαστε λοιπόν και θα προτείνω διασπαστικά πάμε να το κάνουμε, τα παίρνουμε. Να πω στην κάμερα ότι το ΕΠΑΜ έχει το πιο πολύ χιούμορ εδώ στην πλατεία μέχρι στιγμής. Προσπαθούμε και θα το διατηρήσουμε και κυρίως μετά τις εκλογές. Πιστεύουμε ότι το χιούμορ μας αυτό θα μετατραπεί σε δυναμική παρουσία, γιατί και ευχαριστούμε βέβαια που μας προβάλλετε. Εμείς ευχαριστούμε που μας μιλάτε. Όπως έχουμε κοπεί από όλα τα κανάλια, η παρουσία μας είναι από υποτονική ως ανύπαρκτη. Προσπάθησαν να μας παρουσιάσουν και σε δεκαμελή πάνελ σαν Μαϊντανούς, αλλά και αυτό μας το έκοψαν, γιατί προφανώς δεν είμαστε Μαϊντανοί, ούτε φεδροί τύποι που μπορούν να μας λιδωρήσουν. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα προσπαθήσουμε, όπως λέει και ο Δημήτρης ο Καζάκης, θα κάνουμε τον αγώνα μας στον πολιτικό με τον τρόπο που γινόντουσαν εδώ και 30 χρόνια. Θα πάμε πόρτα-πόρτα, θα ενημερώσουμε τον κόσμο μέσα από σπίτια, από συνελεύσεις, από όπου μπορούμε, στις πλατείες, όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε, θα δώσουμε τον αγώνα μας. Αυτή είναι η δική μας απόφαση. Είμαστε άνθρωποι της καθημερινότητας, είμαστε άνθρωποι της διπλανής πόρτας και δεν το λέμε μόνο αυτό σημειολογικά. Δεν θέλουμε να επαναλάβουμε κάποια παιδιά που ξεκίνησαν πριν από 30 χρόνια με παντελόνια, τζιν και τώρα βρίσκονται να μένουν στα βόρεια προάστια. Εμείς γεννηθήκαμε. Εντυμένοι κάπως σαν εμένα, έτσι. Σαν και εσένα. Όχι, γιατί εσύ έχεις και μια σημειολογική, ας πούμε, ανάλυση. Οι κύριοι αυτοί ντύνονται καταλήλως. Απλά βλέπω αρκετούς γνωστούς από εκείνα τα χρόνια, οι οποίοι είναι με μανιτοκούμπα. Έχεις? Δεν βλέπω να έχεις. Δεν έχω. Τι έχουν οι κύριοι. Δεν τα έβαλα σήμερα για να μην προκαλέσω. Και αυτοί Έχω σπίτι. Αυτές τις τελευταίες 10 μέρες δεν τα βάζουν. Την προηγούμενη δεκαετία ή τα τελευταία τουλάχιστον 2-3 χρόνια τους παρατηρώ ότι όποιος αναλαμβάνει υπουργός φοράει μανικετόκουμπα. Αυτοί ήταν πρώην συναγωνιστές μας, συνομήλικοί μας, οι οποίοι ξεκίνησαν αμέσως μετά από το Πολυτεχνείο ή κάποιοι λίγο παλιότερη γενιά που μέναν μέσα από το Πολυτεχνείο, έχοντας τα Μπέχονα, τα Montgomery, τα Jackets και τώρα είναι έτσι όπως τους βλέπετε ντυμένοι. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα δεν είναι η εξωτερική εμφάνιση, το ράσο δεν κάνει τον παπά, το κάνει η ψυχή. Έτσι. Και η ψυχή η δική μας είναι αυτή η οποία μας κάνει να είμαστε στον κόσμο, να μιλάμε, να πίνουμε τα τσίπουρα, να μην φοβόμαστε ότι θα μας πάσουν το περίπτερο, τουλάχιστον ο απλός κόσμος, να μην φοβόμαστε ότι θα μας πετάξουν νερό. Μιλάμε στον κόσμο γιατί είμαστε η φωνή του κόσμου και δεν το λέμε αυτό εγωιστικά. Είναι δηλαδή αστείο, εγώ προσωπικά και όλοι οι συναγωνιστές μου, να είμαστε βουλευτές. Προηγουμένως μίλησα σε μια συγκέντρωση στην Πετρούπολη. Μια συναγωνίστρια ήταν στο ψηφοδέλτιο της Επικρατείας, δεν το ήξερα, την ήξερα. Βρε Χρυσούλα, είσαι στο ψηφοδέλτιο της Επικρατείας? Ναι, και ήταν. Όταν βλέπω στα ψηφοδέλτια Επικρατείας να είναι, τι να σας πω τώρα, ο κύριος Χρύσαυλος Λαζαρίδης, δεν έχει σημασία, την περίοδο του χρηματιστηρίου όμως, κύριος Χρύσαυλος Λαζαρίδης, ο πρώην Ρηγάς ή αναλυτής οικονομέτρης, και τότε αντί να μιλά για τις φούσκες τις χρηματοοικονομικές από την εποχή της Τουλίπας μέχρι την, τη φούσκα των νότιων θαλασσών ή όλη αυτή την ιστορία τέλος πάντων των γελίων κατασκευών που έχουν αφεμάξει από τον κόσμο και να του λέει μην παίρνετε και να του εξηγεί, έκανε αναλύσεις για τα θεμελιώδη των εταιριών,
Και τώρα, αυτή τη στιγμή, μας μιλάει για ποσοτικές αναλύσεις, για Ζάπιο 1, για Ζάπιο 2, για Ζάπιο 3, μιλάει για ποσοτικές μετρήσεις, ότι τα έχουν μετρήσει, για πολλαπλασιαστές και ιστορίες για αγρίους. Και πράγματα που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος, έτσι. Βεβαίως. Ο απλός κόσμος. Δεν καταλαβαίνει. Και δεν υπάρχει λόγος να καταλάβει. Ακριβώς. Και φαίνονται ότι έχουν μια επιστημονική συγκρότηση, ότι έχουν μετρηθεί. Ποια στα έχει μετρήσει, η οικονομική επιστήμη, μια κοινωνική επιστήμη. Έχουμε δει τις προβλέψεις των οικονομολόγων 3 μέρες πριν από το κράκ του 29. Τα παρουσιάζαν όλα ωραία και μετά από 3 μήνες πηδάκανε από τα παράθυρα. Τώρα δεν πηδάνε ούτε από εκεί. Τώρα έχουν το θράσος να βγαίνουν και στα κανάλια και να μας εξηγούν το μέλλον. Τι ακριβώς είναι. Βλέπω τον κύριο. Το γυρίσανε σε αστρολογία. Δεν ξέρω γιατί κάποιος, ας μην τον αναφέρω, γιατί είναι εδώ τέλος πάντων τοπικός βουλευτής, ο οποίος ανήκε στο Πασόκ και έχει πάει αλλού. Πριν από 5 μήνες έλεγε ότι, ξέρετε, μας έχουν μπερδέψει οι οικονομολόγοι. Είναι σαν τους σεισμολόγους, μας τα λένε μία έτσι, μία αλλιώς. Τώρα έχει πάρει σεμινάρια, φαίνεται, και βλέπω κάνει αναλύσεις επί του παγκοσμίου καπιταλισμού και της συγκεντρώσεως του κεφαλαίου. Βλέπω τον κύριο Γιώργο Μπίτρο, παράδειγμα, το σεβαστό καθηγητή του ΑΣΟΕ, του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, ψηφοδέλτης της επικρατείας της κυρίας Μπακογιάννη. Ας δούμε την αρθρογραφία του κυρίου Μπίτρου στα μέσα της δεκαετίας του 90, τι έλεγε ακριβώς για την παιδεία, πώς είναι ιδιωτικό αγαθό της παιδείας, η παιδεία, πώς το ανέλυε, τι μας μίλαγε για εξωτερικές ωφέλειες στην οικονομία, ας μην πούμε τεχνικούς όρους, δηλαδή γιατί μας έλεγε ότι για να σπουδάσει κάποιος, αυτή η κεφαλαιοποίηση των γνώσεών του θα την πουλήσει, άρα πρέπει να το πληρώσει. Αυτή είναι η λογική. Όχι, δεν είναι αυτή η λογική. Εμείς τις σπουδές μας θα τις αποδώσουμε δωρεάν στον ελληνικό λαό, γιατί ο ελληνικός λαός έχει πληρώσει για αυτές. Και οι γονείς μας και ο φουκαράς στην γωνία που δεν είχε το παιδί του και πλήρωνε για μας. Αυτά οφείλουμε. Ο Δημήτρης ο Καζάκης, πέρα από την οικονομική του ανάλυση, αυτό ακριβώς είπε. Οφείλουμε και τις γνώσεις μας να τις αποδώσουμε στον ελληνικό λαό. Και ποιους άλλους να πω, ο κύριος Γιώργος Κίτσος, ο οποίος ξαφνικά από την όποια του πορεία την ξέρουμε όλοι, τώρα ξαφνικά βρίσκεται αντιμνημονιακός επικεφαλής του ψηφοδελτίου του κυρίου Καρατζαφέρη. Λοιπόν, σεβαστές οι απόψεις των κυρίων αυτών, εμείς είμαστε άνθρωποι της Λαϊκής Πόρτας, οι απλοί αφήστε το οικονομολόγος. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω άλλο πράγμα. Δηλαδή, τώρα το να μιλάμε για κάποιους άλλους, θεωρώ ότι είναι. Που έχουν κάνει ό,τι έχουν κάνει και αυτό, δεν υπάρχει λόγος νομίζω. Θέλω να μου πείτε τις προτάσεις που έχετε σαν ΕΠΑΜ, να μιλήσετε στον ελληνικό λαό, τι θα κάνετε εσείς την επόμενη μέρα, αν μπείτε στη Βουλή. Πώς θα αντιμετωπίσετε αυτό το πράγμα, αυτή την κατάσταση που ζούμε τώρα, τι έχετε να προτείνετε. Γενικά, ποιο είναι το πρόγραμμά σας. Ακριβώς. Να ξέρει ο άνθρωπος γιατί να πάει να ψηφίσει ΕΠΑΜ. Βεβαίως, έχετε δίκιο. Όταν αναφέρθηκα στους ανθρώπους αυτούς, δεν το είπα για να κατηγορήσω με την έννοια, δεν έχω κάτι προσωπικά. Είπα ότι αυτή είναι η μία άποψη ανθρώπων οι οποίοι είναι επώνυμοι και είναι σε αυτούς τους σχηματισμούς. Γι' αυτό το ανέφερα αυτό. Αυτό που λέτε είναι το ουσιαστικό. Μπορούμε να τους κάνουμε να μην είναι από εδώ και πέρα. Ναι, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι θέμα του ελληνικού λαού. Έτσι. Τώρα τι λέμε εμείς, έτσι. Γιατί αυτοί λένε αυτά και τα έχει μάθει ο ελληνικός. Εμείς τι λέμε λοιπόν. Βάζουμε τα βασικά προτάγματα του ΕΠΑΜ. Θέλετε να μείνω μόνο στην οικονομική πολιτική, λέμε πρώτα-πρώτα. Ότι δεν δεχόμαστε το χρέος. Γιατί λέμε ότι το δεχόμαστε. Γιατί είμαστε μπαταξίδες και κακοπληρωτές. Όχι. Γιατί λέμε πρώτον ότι είναι ένα προϊόν τοκογλυφίας, ένα προϊόν κατασκευής μηχανισμών που πέρα από τις δικές μας ευθύνες είναι στην ουσία ένα προϊόν το οποίο έχει γεννήσει ακριβώς ο τρόπος με το οποίο έχει διαρθρωθεί αυτό που λέμε παγκόσμια συγκέντρωση κεφαλαίου και πώς πηγαίνουν από μια χώρα στην άλλη και πώς δημιουργούν αυτά. Είναι αδιέξοδος το να προσπαθούμε να πούμε ότι θα το αποπληρώσουμε. Όπως λέει και ο Κώστας ο Λαπαβίτσας και έχει απόλυτο δίκιο, είναι σαν να κυνηγάμε τον ουρά μας. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να το αποπληρώσουμε. Άρα λοιπόν δεν το θεωρούμε απευθές, το θεωρούμε ο επονίδιστο, εν πάση περιπτώσει όπως και νομικά να λέγεται, στο θέμα δεν πρόκειται να το πληρώσουμε. Αυτή είναι η δική μας θέση. Τι θα γίνει να δεν το πληρώσουμε, δεν θα μας δώσουν κεφάλαια. Ωραία, μήπως μας δίνουν και τώρα. Κανείς δεν μας δανείζει. Πάμε λοιπόν ως προς αυτό. Από εκεί και μετά. Για να μπορέσουμε να ανατάξουμε τη χώρα. Θα αφήσουν όμως, ας πούμε, ότι μπαίνουν οι δυνάμεις οι αντιμνημονιακές μέσα στη Βουλή και ας πούμε ότι κάνουν και κυβέρνηση. Κάτι γίνεται, μια ένωση κάπως κτλ. Και κάνουν μια συγκυβέρνηση. Θα μας αφήσουν οι ξένοι, δεν θα μας την πέσουνε. Κοιτάξτε. Γιατί υπάρχουν και αυτά, έτσι. Υπάρχουν και τα διάφορα. Δεν είναι τόσο απλό, νομίζω εγώ. Εγώ υπέρ είμαι, κατά είμαι του μνημονίου, αλλά στην πράξη. Ασφαλώς. Απλό δεν είναι τίποτα. Αλλά σίγουρα είναι πολύ πιο απλό να γίνει αυτό το οποίο λέμε εμείς. Δηλαδή. Έχετε τα νάκαρα που λέμε. Να κοντράρετε την παγκόσμια έτσι. Τα νάκαρα και τα κοχώνες που λέει ο Δημήτρης ο Καζάκης. Έτσι τα έχουμε, τα έχει ο ελληνικός λαός. Οι χώρες δεν πτωχεύουν. Έτσι. Αυτοί πάνε να μας αλλάξουν την υπόθεση. Δηλαδή δεν έχει παρουσιαστεί ιστορικά το φαινόμενο η χώρα να πτωχεύσει. Δεν είναι φυσικό πρόσωπο ούτε νομικό πρόσωπο η χώρα.
πτωχεύουν οι επιχειρήσεις στα φυσικά πρόσωπα. Έχουν προσπαθήσει να δημιουργήσουν ένα μηχανισμό, δηλαδή να μας κάνουν εμάς εταιρεία, αυτό έχει γίνει, με έδρα το Λουξεμβούργο και στο Αγγλικό Δίκαιο, και στην εταιρεία αυτή και στο Ταμείο Χρηματοδοτικής Σταθερότητας να εντάξουν την εξυπηρέτηση του χρέους. Με αποτέλεσμα, δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή το χρέος αυτό να εξυπηρετηθεί. Δηλαδή θα μας δανείζουν αυτοί, υποτίθεται, και θα βάζουμε και ό,τι ξεπουλάμε από τα σημικά που έχουμε εδώ πέρα μέσα. Και όποτε θέλουν αυτοί θα τραβήξουν αυτό το χαλί και θα καταρρεύσει η οικονομία. Λοιπόν, η εξυπηρέτηση μάλλον του χρέους. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι αδιέξοδη αυτή η πολιτική. Τι λέμε από εκεί και μετά εμείς? Από τη στιγμή που το αρνούμεθα το χρέος, που ξαναλέω και πάλι, πολιτική κανονιοφόρων δεν υπάρχει. Να έρθουν δηλαδή να σου πάρουν τη χώρα με τρόπο που κανείς φαντάζεται, δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως αυτός που λέω, ο ύπουλος τρόπος. Έτσι, να στο πάρουν δίνοντας νομική υπόσταση εταιρεία στο κράτος. Αυτό λοιπόν εμείς δεν το δεχόμαστε. Και εν κατακλείδη, ξαναλέω ότι είναι πολύ πιο εύκολο να το αρνηθούμε παρά να το πληρώσουμε. Μετά, πηγαίνουμε στο τι προτείνουμε εμείς. Για τους λόγους λοιπόν αυτούς, λέμε ότι δύο είναι τα βασικά εργαλεία για να μπορέσει να ταχθεί η οικονομία καταρχήν. Πρώτον, το να επιστρέψουμε στο εθνικό νόμισμα. Γιατί το λέμε αυτό? Για να αποκτήσουμε ρευστότητα στην οικονομία. Αυτή τη στιγμή το ευρώ είναι φτιαγμένο για να εξυπηρετεί τις δυνάμεις του κέντρου, της Γερμανίας και της Γαλλίας. Ακούμε για πακτολούς δισεκατομμυρίων και τσίπες μας είναι άδειες. Ρευστότητα δεν υπάρχει στην αγορά και δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ, διότι δεν έρχεται εδώ ευρώ. Κανείς δεν πρόκειται να διαφερθεί για να αναδειχθεί η ελληνική οικονομία. Άρα λοιπόν, τι λέμε? Δημιουργούμε εθνικό νόμισμα σαν εργαλείο. Το εθνικό νόμισμα είναι εργαλείο, δεν είναι η λύση, για να έχουμε νομισματική κυκλοφορία. Προστατευμένο, διοχετεύοντάς το σε συγκεκριμένους τομείς. Δηλαδή παραγωγικούς, όχι να το πάρουμε και να το πάρουμε αυτοκίνητα από τη Γερμανία ή όλα τα προϊόντα τα καπιταλιστικά με την έννοια των gadget και ξέρω εγώ πολυτελών αρωμάτων ή τσαντών. Λοιπόν, από εκεί και μετά μας λένε πώς θα αγοράσουμε πετρέλαιο, πώς θα εξυπηρετήσουμε, γιατί ασφαλώς δεν θα πάρουμε σε δραχμές. Λέμε λοιπόν ότι το χρήμα το οποίο κυκλοφορεί, μιλάμε για το ρευστό χρήμα, υπολογίζεται 30 με 40 δισεκατομμύρια. Αυτό βρίσκεται στις τσέπες μας. Αυτό θα είναι το συναλλαγματικό κάλυμα της οικονομίας. Με αυτό λοιπόν θα ξεκινάμε. Τη δραχμή για εδώ, να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε την παραγωγή, να δώσουμε μισθούς, ώστε να δημιουργηθεί αυτό που λέμε στα οικονομικά ενεργός ζήτηση, δηλαδή να υπάρξει ζήτηση ώστε να γίνει παραγωγή και μέσα από τους μισθούς να μπορέσει να υπάρξει αποταμίευση, γιατί μέσα από εκεί θα πάρουμε πόρους για την ανάπτυξη. Πάντα έτσι γίνεται στην οικονομία. Το να παίρνουμε δανεικά και κυρίως δανεικά τοκογλυφικά είναι αυτονόητο, θα μας οδηγήσει και ένα απλό νοικοκυριό το καταλαβαίνει. Αν και οι οικονομίες και τα κράτη δεν λειτουργούν όπως τα νοικοκυριά, καταλαβαίνει κανείς ότι είναι αδιέξοδο. Εκτός που δεν μαθαίνει και κανένας. Από εκεί και μετά όμως, για να γίνει αυτό, θα πρέπει να ελέγξουμε τις ροές και των εμπορευμάτων και το κεφαλαίου. Δεν μπορεί να είναι ξέφραυγο αμπέλι, να μπαινοβγαίνουν τα εμπορεύματα και να μας φέρουν οι Goldmart εταιρείες όλα τα σκουπίδια τους και να τα αφήνουν εδώ πέρα.